Χαίρετε! Σήμερα θα φτιάξουμε τούρτα κατσαρόλας με μόνο 5 υλικά. Στην κατσαρόλα μας ρίχνουμε μία συσκευασία από γάλα ευαπορέ, και στη συνέχεια γεμίζουμε τη συσκευασία 2 φορές με νερό και το προσθέτουμε στην κατσαρόλα. Ρίχνουμε 100 γραμμάρια βούτυρο και 2 κουβερτούρες των 200 γραμμαρίων. Λίγο εκχύλισμα βανίλιας και ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά. Έχουμε 4 κουταλιές της σούπας custard powder, το οποίο το διαλύουμε με λίγο γάλα. Και το προσθέτουμε στην κατσαρόλα μας. Ανακατεύουμε μέχρι να ομογενοποιηθούν τα υλικά και να αρχίσει να πίζει η κρέμα. Αφού πήξει η κρέμα, την κατεβάζουμε από τη φωτιά για 2-3 λεπτά, ανακατεύοντας να πέσει ελάχιστα η θερμοκρασία. Και στη συνέχεια έχουμε 2 συσκευασίες μπισκότα από την Bear. Τα σπάμε με το χέρι μας και τα ρίχνουμε στην κρέμα. Ρίχνουμε το μείγμα μας μέσα σε ένα ταψάκι. Το στρώνουμε καλά και το βάζουμε στο ψυγείο για 2 ώρες με μια διαφανή μεμβράνη από πάνω. Όταν βγει είναι σε αυτή τη μορφή. Από εκεί και πέρα το διακοσμούμε όπως θέλουμε. Εγώ έκανα ροζέτες αντικείς για να φαίνεται πιο πολύ σαν τούρτα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.